Έχεις πιάσει ποτέ τον εαυτό σου να σκέφτεται όταν πρόκειται για έναν άνθρωπο που υφίσταται βία και κακοποίηση, μα γιατί δεν φεύγει? Η απάντηση μπορεί να μην είναι τόσο απλή όσο νομίζεις, αλλά και η ίδια η απορία γιατί δεν φεύγει βασίζεται σε απλοποίηση. Στις σχέσεις στις οποίες υπάρχει έλεγχος, η κακοποίηση να ξέρεις ότι εναλλάσσεται. Υπάρχουν φάσεις. Φάσεις έντασης και φάσεις σύνδεσης. Αυτή η εναλλαγή είναι που δημιουργεί την ελπίδα. Και η ελπίδα είναι ο πιο ισχυρός δεσμός. Έτσι λοιπόν, ένα θύμα βίας δεν φεύγει εύκολα γιατί ο εγκέφαλος εκπαιδεύεται να περιμένει την αμέσως επόμενη όμορφη στιγμή. Δεν φεύγει γιατί ελπίζει πως όλα θα διορθωθούν. Η ψυχολογική εξάρτηση σε αυτές τις περιπτώσεις είναι συστηματική. Και αν αναγνωρίζεις αυτό το μοτίβο στον εαυτό σου, να ξέρεις ότι δεν είναι προσωπική αδυναμία. Είναι θέμα δυναμικής ελέγχου που χρειάζεται προσωπική δουλειά για να αποκατασταθεί η διάβγεια και η αυτοεκτίμηση.